Καλησπέρα κύριε Σιμάνογλου. Καλησπέρα. Πείτε μας δύο λόγια για τη Σαντορίνη, θα γίνουν και άλλοι σεισμοί? Όχι, κυρία μου, το θέμα έχει λήξει. Δεν θα γίνουν άλλοι σεισμοί. Το μήνυμα είναι ξεκάθαρο. Χρειάζεται ψυχραιμία. Όχ, και τώρα τι γίνεται? Όχι, δεν είναι σεισμός αυτό. Αυτό είναι 3,2. Νανούρισμα. Έτσι κοιμάται το μωρό. Το μήνυμα είναι ξεκάθαρο. Περιμένουμε κι άλλους πολλούς σεισμούς. Το βλέπω να πηγαίνει μέχρι το Πάσχα. Μα εσείς δεν είπατε ότι δεν περιμένουμε άλλους? Δεν περιμέναμε. Όταν με ρωτήσατε, δεν περιμέναμε. Αν με ρωτάγατε την ώρα που έκανε, θα σας έλεγα ότι περιμένουμε. Έχετε κάποια πρόβλεψη για την ένταση των σεισμών? Η πρόληψη είναι πάρα πολύ σαφής. Οι σεισμοί θα κυμαίνονται από 2,4 έως 6,7 ριχτέρ, αλλά είναι όλα ελεγχόμενα. Μα αυτό που λέτε έχει πολύ μεγάλη απόκληση. Καλό θα ήταν να αφήνετε τους ειδικούς να τοποθετούνται σε τέτοια ζητήματα για να μην υπάρχει παραφιλολογία. Κύριε Σιμάνογλου, τι κάνετε εκεί? Βούλωσε το λίγο γιατί προσπαθώ να επικοινωνήσω με λιθοσφαιρική πλάκα. Με το ηφαίστειο, τι γίνεται? Εμείς χρόνια φωνάζουμε ότι το ηφαίστειο μπορεί να εκραγεί, αλλά με νέες προβλέψεις μπορεί και να μην εκραγεί. Άρα? Τι άρα? Έχετε να πείτε κάτι στον κόσμο? Έχω να πω, Σαντορινή στον πάτο σας, έτσι. Δίναμε μια ζωή 3.500 ευρώ για 2 βραδιά και έχω κάτσει εδώ με 15 ευρώ ένα μήνα. Να προσέχετε και να είστε όλοι καλά. Μισό γιατί έχω τηλεφώνημα. Έλα Γιαννάκη, μαλάκα κουνηθήκαμε, καβλάντα. Να σου πω, βγήκα και είπα ότι είναι όλα καλά. Εσύ βγες και πες ότι χαμηθήκαμε, εντάξει. Λοιπόν, παιδιά να προσέχετε έτσι.